the beginning, there was him. All things gigantic, volcanic, and romantic were first found in him. The very fabric of time was knitted by him. Future, present, past, guess where you'll find him. He is El Olam, was God, is God, forever God. While hearts are asleep, he intercedes, singing our praises in our wildest dreams, colors our darkest moments in Technicolor and HD, and when no one can see our pain, he sees. His breath gave birth to a symphonic universe, orchestral ecosystems on a planet that's biodiverse. Blowholes exhaling, eagles dovetailing, bacteria, blue whales, and icebergs set sailing. Every wing beat, every molecule, every growing follicle, every stampede of hooves, every bird song so audible. An unyielding, fiery supernova called love. In his name prayers are whispered, uttered, and groaned. His name fulfills longings and men's broken bones. Mountains and mammals shriek his glory with elation. He is Elohim, the God who baked creation. Καλώς ήρθατε στη ζωή. Welcome to Zoe. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας αυτό το καλοκαιρινό απόγευμα. So good to be here this summer evening. Ελάτε να πάρουμε λίγο χρόνο και να κάνουμε ό,τι κάνουμε κάθε εβδομάδα και να λατρέψουμε το Θεό μας. Let's stand up and worship together. Ξυπνά ψυχή μου, θυμήσου αυτό. Τις αμαρτίες μου πήρε και τις έθαψε. Δεν ζω άλλο πια εγώ. Ζει μέσα μου ο Χριστός. Στην αμαρτία ήμουν νεκρός. Μα ξύπνησα να δω το φως. Ελάτε να δοξάσουμε τον Κύριο με ό,τι έχουμε. Για το Σταυρό μόνο θα καυχηθώ, που με σώσε, μόνο αυτό μέτρα. Του φόβου τα δέσμα πια δεν με κρατούν. Ο θάνατε που είναι εξουσία σου, δεν ζω άλλο πια εγώ. Ζει μέσα μου ο Χριστός. Στην αμαρτία ήμουν νεκρός. Μα ξύπνησα να δω το φως. Όλα για τη δόξα σου, όλα, όλα για τη δόξα σου, όλα. Στο ψάλλουμε μαζί. Όλα για τη δόξα σου, όλα,
σου όλα, όλα, για τη δόξα σου όλα, όλα, για τη δόξα σου όλα. Δεν ζω άλλο πια εγώ, ζει μέσα μου ο Χριστός. Στην αμαρτία ήμουν νεκρός, μα ξύπνησα να δω το φως. Όλα για τη δόξα σου, όλα για τη δόξα σου όλα, όλα για τη δόξα σου όλα, όλα για τη δόξα σου όλα, όλα για τη δόξα σου όλα. Για τη δόξα σου όλα. Όλα στο όνομά σου, Κύριε, για τη δόξα τη δικιά σου. Ψώνουμε τις φωνές μας, Κύριε, για να σε δοξάσουμε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, για το χαρακτήρα σου. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ είσαι ένας καλός Θεός που μας αγαπάς, που μας προστατεύεις, Κύριε. Είσαι δίκαιος, Πατέρα. Είσαι πάνω από κάθε τι. Σε ευχαριστούμε που είσαι ο ένας και αληθινός Θεός. Και δίνεις την παρουσία σου σε εμάς. Οπότε καθώς σου ψάλλουμε, ζητάμε να είσαι μαζί μας. Το πνεύμα σου ας είναι μαζί μας. Η καθοδήγησή σου ας είναι μαζί μας. Η φωνή σου ας είναι μαζί μας. Σε κάθε τι. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Ορίζοντας είσαι φωτεινός, η λάμψη που σπάει κάθε νύχτια. Λαμπρότητα είσαι η ευχή, η απόδειξη του αθέατου. Το πιο βαθύ σκοτάδι δεν διαρκεί, σε το φως το αιώνιο. Τίποτα δεν σε περιορίζει, Κύριε, είσαι το φως το αιώνιο. Είσαι η δόξα που διαρκεί, δεν σβήνεσαι, δεν θα χαθείς. Δύναμη είσαι η αλήθεια, δεν σε σταματά τίποτα εσύ. Το πιο βαθύ σκοτάδι δεν διαρκεί, είσαι το φως το αιώνιο. Τίποτα δεν σε περιορίζει, Κύριε, είσαι το φως το αιώνιο. Το πιο βαθύ σκοτάδι δεν
φως το αιώνιο. Τίποτα δεν σε περιορίζει, Κύριε, είσαι το φως το αιώνιο. Αρχή και τέλος, νέα πραγματικότητα. Πέρα από το νου μου, μα προσήτωσε με. Όσο μπορώ να δω, είσαι ακόμα πιο κοντά. Είσαι το φως το αιώνιο. Αρχή και τέλος, νέα πραγματικότητα. Πέρα από το νου μου, μα προσήτωσε με. Όσο μπορώ να δω, είσαι ακόμα πιο κοντά. Είσαι το φως το αιώνιο. Αρχή και τέλος, αρχή και τέλος, νέα πραγματικότητα. Πέρα από το νου μου, μα προσήτωσε με. Όσο μπορώ να δω, είσαι ακόμα πιο κοντά. Είσαι το φως το αιώνιο. Το πιο βαθύ σκοτάδι δεν διαρκεί. Είσαι το φως το αιώνιο. Τίποτα δεν σε περιορίζει, Κύριε, είσαι το φως το αιώνιο. Το πιο βαθύ σκοτάδι δεν διαρκεί. Είσαι το φως το αιώνιο. Τίποτα δεν σε περιορίζει, Κύριε, είσαι το φως το αιώνιο. δόξα σου μέσα στη κτήση φανερώθηκε σε εμάς. Πόσο όμορφο όνομα, πόσο όμορφο όνομα, το όνομα σου Ιησού. Πόσο όμορφο όνομα, είναι ασύγκριτο. Πόσο όμορφο όνομα, το όνομα σου. Δεν ήθελες να μας αφήσεις, κι αυτό κατέβηκε στην γη. Η αγάπη σου είναι πιο μεγάλη απ' την αμαρτία μου. Πως υπέροχο όνομα, πως υπέροχο όνομα, το όνομα σου Ιησού. Πως υπέροχο όνομα, είναι ασύγκριτο. Πως υπέροχο όνομα, το όνομα σου. Πως υπέροχο
you. They fail to before you. You silence the voice of sin and rage. The heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again, and you have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign, and yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is, what a powerful name it is, the name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, and nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names, name above all names. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy. Όνομα είναι ασύγκριτο, ως όμορφο όνομα, το όνομα σου, ως όμορφο όνομα, το όνομα σου, ως όμορφο όνομα, το όνομα σου. Thank you for your beautiful name. Κύριε, σε ευχαριστούμε για το υπέροχο σου Thank you for όνομα. your powerful name, Σε ευχαριστούμε για το δυνατό σου your όνομα, wonderful name, για το υπέροχο όνομα name σου, of, Κύριε. name of Jesus Christ our King. Το όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού. God, we know you're so holy, Κύριε, είσαι τόσο Άγιος, you're so pure, είσαι τόσο you're so worthy of our worship. αγνός και αξίζεις τη λατρεία μας, And so, Κύριε. God, on this Friday night, we stand and we worship you. Οπότε αυτή την Παρασκευή, Κύριε, στεκόμαστε και σε λατρεύουμε And we declare who you are, και διακηρύττουμε το ποιος είσαι. that you're everlasting light. Ότι εσύ είσαι αιώνιος, Κύριε. God, that you will never fade. Ότι εσύ ποτέ δεν θα ναι. Your goodness will never cease. Δεν θα σταματήσει ποτέ η καλοσύνη σου, Κύριε. Your mercy towards us is always there. Το έλεος σου, Κύριε, είναι πάντα εκεί.
You are holy, you are holy. Είσαι Άγιος, Άγιος. Lord God Almighty. Κύριε, εσύ παντοδύναμη. And so, God, in every situation, we trust in Γι' you. αυτό, Κύριε, σε κάθε κατάσταση εμπιστευόμαστε. When the situation feels overwhelming, we trust in you. Και όταν είναι υπερβολική η κατάσταση, σε εμπιστευόμαστε. When we don't know where to go, we trust in you. Δεν ξέρουμε πού να πάμε, αλλά σε εμπιστευόμαστε. When we need wisdom, we go to you. Όταν χρειαζόμαστε σοφία, ερχόμαστε σε σένα. When we need comfort, we run to you. Όταν χρειαζόμαστε παρηγοριά, σε σένα When we're ερχόμαστε. tired and we're weary and we're ready to quit, we look to you. Όταν είμαστε κουρασμένοι και είμαστε έτοιμοι να τα παρατήσουμε, κοιτάμε σένα, We Ιησού. look to your faithfulness in the past. Κοιτάμε, Κύριε, την πιστότητά σου στο παρελθόν We look to the words that you declare over our present. και τις υποσχέσεις που έχεις διακηρύξει για το παρόν We μας trust you with our future. και σε εμπιστευόμαστε για τον μέλλον So, μας. God, for those in the room that need encouragement today, Για όσους χρειάζονται ενθάρρυνση, λοιπόν, σήμερα, encourage us, we pray. Κύριε, ενθάρρυνέ μας. For those that need wisdom about the next season, Για όσους χρειάζονται σοφία για την επόμενη περίοδο της ζωής τους, speak clearly. Κύριε, εσύ μίλα Open ξεκάθαρα. up doors. Άνοιξε τις πόρτες. Close doors. Κλείσε τις πόρτες. Bring peace. Και φέρε ειρήνη, Κύριε. God, for those in the room today that need a job, Κύριε, για αυτούς που χρειάζονται δουλειά, Κύριε, pray for jobs. προσευχόμαστε για For δουλειές. those that are sick, Προσευχόμαστε για αυτούς που είναι άρρωστοι. bring healing. Να φέρεις θεραπεία. God, we thank you for what you have done. Σε ευχαριστούμε για αυτά που έχεις ήδη κάνει. Even the stories being told this week of your faithfulness, Και ακόμα τις ιστορίες που ακούσαμε αυτή τη βδομάδα για την πιστότητά of σου. prayers being answered. Για τις προσευχές σου απάντησες. thank you. Σε And ευχαριστούμε. we thank you, Σε and ευχαριστούμε. we thank you, Σε ευχαριστούμε ξανά. we trust you. Και σε εμπιστευόμαστε. So be with us, we ask. Οπότε να είσαι μαζί μας, God, we Κύριε. thank you for this night. Σε ευχαριστούμε για God, σήμερα. I thank you for every single person here. Και για κάθε άνθρωπο που είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Holy Spirit, come. Άγιο Πνεύμα, έλα. Holy Spirit, speak. Άγιο Πνεύμα, μίλα. We trust you. Σε εμπιστευόμαστε. In your name we Στο pray. όνομά σου, Ιησού. Amen. Αμήν. Amen. Αμήν. Welcome to Zoe, guys. Καλώς ήρθατε στη ζωή. So good to see you. Είναι πολύ χαιρόμαστε που σας How's the βλέπουμε. sauna? Πώς είναι η σάουνα σήμερα? You're online and you're watching from a beach somewhere, Αν είστε online και βλέπετε από μια παραλία and your toes are in the water right now. και έχετε τα πόδια σας στη θάλασσα αυτή τη στιγμή, It is currently, we can't see it. It's got to be about 34 degrees. δεν μπορούμε να δούμε, αλλά λογικά είναι 35 βαθμούς. The air conditioner's not working, Δεν δουλεύει το air conditioning σήμερα, but we're together. αλλά είμαστε μαζί. So turn around and say hi to somebody. Μπορείτε να πείτε γεια σε κάποιον, να γνωρίσετε. Welcome. Καλώς ήρθατε στη ζωή. All right, you got your drink. Ωραία, έχουμε τα ποτά μας. Like to thank our unofficial sponsor, Zagori. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους σπονσορές μας, Zagori τον Ζαγόρι. Sparkling. Ναι, τον θρακούχο νερό. It is the best, I think, in Greece. Είναι το καλύτερο, πιστεύουμε, στην Ελλάδα. You can send a check to Zoe Church. Μπορείτε να μας στείλετε κάποια επιταγή, άμα θέλετε κάτι. What was that?
You good? Είμαστε καλά. We had a lovely Connect dinner on Wednesday Είχαμε ένα υπέροχο δείπνο διασύνδεσης στην where we Τετάρτη. tried the finest, Δοκιμάσαμε την καλύτερη what is it? Persian. περσική κουζίνα. Totally spaced. Persian food. It was great. Ήταν τέλειο, πεντανόστιμο. And we will let you know when the next one is. Και θα σας πούμε όταν είναι το So επόμενο. right now we're on Fridays only, summer schedule. Για την ώρα είμαστε Παρασκευές μόνο, καλοκαιρινό Alex ωράριο. wants to go to Waterland. Ο Άλεξ θέλει να πάει στο Waterland. Waterland, we'll organize that. The Θα το beach. κανονίσουμε παράλληλα. So that's all coming up. We'll let you know. Όλα αυτά έρχονται σύντομα, θα σας πούμε. And as always, if you want to give, you can give online or you can give in the black box. Φυσικά, αν θέλετε να προσφέρετε, μπορείτε να το κάνετε online είτε στο μαύρο κουτί πίσω. And I do want to say to everybody watching online, it's good to have you with us. Και είναι καλό να καλωσορίζουμε και αυτούς που είναι online. Χαιρόμαστε που είστε εδώ. And I know that this is a part of summer, Και ξέρουμε ότι αυτό είναι ένα κομμάτι του καλοκαιριού. church online. Και ναι, άρα εκκλησία online, διαδικτυακά. All right, let's jump into the Bible. Οπότε μπαίνουμε στη γραφή So I left 1 Peter. και φύγαμε από την We πρώτη didn't Πέτρου. finish it. Δεν τελειώσαμε I don't know if we will. και μάλλον δεν θα την τελειώσουμε. And we are going to jump into a talk today about distractions. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τους περισπασμούς. Which I think summer is a good time for that. Και το καλοκαίρι είναι μια καλή στιγμή να μιλήσουμε γι' αυτό. We are distracted. Γιατί περισπάμαστε The εύκολα. heat distracts us. Η ζέστη μας περισπάει την προσοχή. The call of the sea Το κάλεσμα της θάλασσας asking us to come distracts us. μας καλεί να πάμε μέσα. So we're going to take a look at Luke 15. Οπότε θα κοιτάξουμε στο Καταλουκά Ευαγγέλιο 15. And I have too many verses. So we're just going to look at verses 11 to Θα κοιτάξουμε τα εδάφια 11 the first part of 14. So it says this. με 14. Jesus continued, "There was a man who had two sons. The younger one said to his father, 'Father, give me my share of the estate.' So he divided his property between them. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. After he had spent everything, we're going to pause right there. Και τους είπε επίσης ο Ιησούς, κάποιος άνθρωπος είχε 2 γιους. Ο μικρότερος από αυτούς είπε στον πατέρα του, «Πατέρα, δώσε μου το μερίδιο της περιουσίας που μου αναλογεί». Και εκείνος τους μοίρασε την περιουσία. Ύστερα από λίγες μέρες, ο μικρότερος γιος τα μάζεψε όλα και έφυγε σε χώρα μακρινή. Εκεί σκόρπισε την περιουσία του, κάνοντας άσωτη ζωή. Όταν τα ξόδεψε όλα, έτυχε να πέσει μεγάλη πείνα στη χώρα και άρχισε να στερείται. Okay, let's pray. Ας προσευχηθούμε. God, we thank you for tonight. Κύριε, σε ευχαριστούμε για σήμερα. We thank you that we can be together, Σε ευχαριστούμε που μπορούμε να είμαστε μαζί. that you are here, Σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ you're speaking. και εσύ μιλάς. God, we don't get together for a religious duty or action. Κύριε, δεν μαζευόμαστε γιατί είναι μια θρησκευτική υποχρέωση. We're here on a Friday night because we want to meet with you. Είμαστε εδώ σήμερα Παρασκευή βράδυ γιατί θέλουμε να σε We συναντήσουμε. want to be changed by you. Θέλουμε να μας αλλάξεις We want to be led by you. και να μας καθοδηγήσεις. So God, we pray that you would speak to us. Στο προσευχόμαστε να μας μιλήσεις, In Κύριε. Jesus' name, Στο όνομα του Ιησού. amen. Αμήν. Our family is in the middle of our summer schedule. Η οικογένειά μας είναι στη μέση του καλοκαιρινού ωραρίου μας And almost every week we get to the beach. και σχεδόν κάθε εβδομάδα πηγαίνουμε στην παραλία. When I was a kid, up until I was about 12 or 14 years old, I have no idea why we stopped. Όταν ήμουν παιδί, γύρω μέχρι όταν ήμουν 12 με 14, δεν ξέρω γιατί σταματήσαμε βέβαια. We would go to the beach for 1 week at the end of July. Τα πηγαίναμε στην παραλία μόνο για μία εβδομάδα στο τέλος του Ιουλίου. But now my kids get to go like every week. Αλλά τώρα τα παιδιά μου έχουν την ευκαιρία να πηγαίνουν κάθε εβδομάδα. So I think as a dad, I'm doing pretty good. Οπότε πιστεύω σαν μπαμπάς θα πάω αρκετά καλά. Because my kids are experiencing something I never got to experience. Γιατί τα παιδιά μου βιώνουν κάτι που εγώ ποτέ δεν βίωσα. So I'm always a little bit surprised when my kids come to me at the beach Οπότε πάντα εκπλήσωμαι λίγο όταν έρχονται τα παιδιά μου στην and they παραλία start with an ask, και αρχίζουν ζητώντας κάτι. then they begin to whine, Και μετά αρχίζουν και γκρινιάζουν. then they begin to cry Και μετά αρχίζουν και κλαίνε για κάτι. for ice cream Και είναι για παγωτό. or for a beach donut, which is Courtney's favorite. Ή για τους λουκουμάδες της παραλίας που είναι της Courtney's το αγαπημένο. My kids get distracted so easily from the good that is right in front of them. Τα παιδιά μου περισπώνται τόσο εύκολα από το καλό που έχουν μπροστά τους. The beach is good, Η παραλία είναι καλή and my kids are there every week. και τα παιδιά μου είναι εκεί κάθε εβδομάδα. But then a thought comes to their mind, Αλλά μετά έρχεται μια σκέψη στο μυαλό if I τους. had something else, Αν είχα κάτι άλλο, I would be more happy. θα ήμουν χαρούμενος περισσότερο. If I had ice cream, Αν είχα παγωτό, my life would be better. η ζωή μου θα ήταν καλύτερη. We have this
natural propensity. Do we know the word propensity? I think so. Έχουμε αυτή τη φυσική τάση. To become discontent. Να μην είμαστε ικανοποιημένοι. And that discontentment turns into distractions. Και αυτή η ανικανοποίηση γυρνάει σε περισπασμούς. In Luke 15, we find Jesus surrounded by individuals from all walks of life. Στο Καταλουκά 15 βλέπουμε τον Ιησού είναι περικυκλωμένος από διάφορους ανθρώπους. There's businessmen, Υπάρχουν επιχειρηματίες, students, υπάρχουν φοιτητές, people with families, μαθητές, οικογενειάρχες. and that one guy who says, I will never get married. Και ένας που μπορεί να λέει ότι ποτέ δεν θα παντρευτώ. And they were all there from different parts of life. Και όλοι έρχονται και είναι σε διαφορετικά στάδια ζωής. But Luke describes two types of individuals. Αλλά ο Λουκάς περιγράφει δύο ειδών ανθρώπων. In verse 1, Στο πρώτο he says εδάφιο that there were tax collectors and sinners gathered around Jesus. λέει ότι υπάρχουν φοροεισπράκτορες και αμαρτωλοί γύρω από τον Ιησού. These people are gathering around Jesus to hear what he has to say about life. Αυτοί οι άνθρωποι είναι γύρω από τον Ιησού και προσπαθούν να ακούσουν τι λέει για τη ζωή. We know the sick came to Jesus. Ξέρουμε ότι οι άρρωστοι πηγαίναν στον Ιησού. Those who were mentally disturbed came to Jesus. Αυτοί που είχαν ψυχικές ασθένειες. And we know that those rejected by society came to Jesus. Και αυτοί που είχαν απορριφθεί από την κοινωνία ερχόταν στον Ιησού. The neighborhood rejected the tax collector. Και οι γείτονες απέρριπταν τον φοροεισπράκτορα. These were men who worked for the emperor. Αυτοί ήταν άνθρωποι που δούλευαν για την αυτοκρατορία. And they loved money so much that they turned their back on their neighbors. Και αγαπούσαν τα χρήματα τόσο πολύ που πρόδωσαν τους γειτονές If τους. you saw a tax collector walking down the road, you would immediately judge him. Αν έβλεπες έναν φοροεισπράκτορα στο δρόμο, κατευθείαν θα τον κατέκρινες. Because you knew that Louis Vuitton bag was as the result of taxes. Γιατί ήξερες ότι αυτή η τσάντα πολύ ακριβή που μπορεί να είχε ήταν αποτέλεσμα από τους φόρους που And the πλήρωνες. Gucci belt and shoes were because of taxes. Και αυτή η ζώνη, η Gucci που μπορεί να φόρεγε, ήταν από τους φόρους. And you knew that your grandma paid the taxes, Και ήξερες ότι η γιαγιά σου μπορεί να and πληρώνει your uncle φόρους. paid the Και ο taxes, θείος σου. and you paid the Και taxes, εσύ πληρώνεις and so φόρους. you paid for that Jewish man's fashion. Οπότε εσύ πλήρωνες για όλα αυτά τα ακριβά πράγματα που φόρεγε αυτός ο So Εβραίος. nobody in the neighborhood liked the tax collector. Οπότε κανένας δεν συμπαθούσε. Luke tells us that Jesus is also meeting with people defined as sinners. Και ο Λουκάς επίσης μας λέει ότι η Ιησούς περιτριγυριζόταν από τους αμαρτωλούς. Now, you and I are sinners. Όλοι μας είμαστε αμαρτωλοί. Everyone walk in the earth as sinners. Όλοι όσοι περπατάμε στη γη είμαστε αμαρτωλοί. But in this culture, Αλλά σε αυτή την κουλτούρα there was a structure to alleviate the pressure of sin. υπήρχε μία δομή που μπορούσε έτσι να κατευνάσει την αμαρτία. There was a pathway for sin to be forgiven. Υπήρχε ένας δρόμος μέσα από τον οποίο μπορούσε να συγχωρεθεί η αμαρτία. But those defined as sinners Αλλά αυτοί που περιγράφονταν ως αμαρτωλοί were people living in unrepentant sin. ήταν αυτοί που συνέχιζαν να αμαρτάνουν χωρίς να μετανοούν. It wasn't a mistake made one night. Δεν ήταν ένα λάθος μιας It was βραδιάς. habitual. Ήταν It συνήθεια was repeated. και ήταν It επαναλαμβανόμενο. was a lifestyle. Ήταν ένας τρόπος And it was a ζωής. choice they were making every single day. Και ήταν μια απόφαση που παίρναν κάθε μέρα να So κάνουν. Jesus is surrounded by tax collectors and sinners. Οπότε ο Ιησούς είναι περιτριγυρισμένος από αμαρτωλούς και And these people φοροεισπράκτορες. who the neighborhood rejected Και αυτοί οι άνθρωποι τους οποίους απέρριπταν όλοι οι άλλοι, all found comfort in Jesus. βρήκαν παρηγοριά στον Ιησού. Not because Jesus looked like them Όχι επειδή τους έμοιαζε ο Ιησούς or supported their lifestyle, ή γιατί υποστήριζε τον τρόπο ζωής but τους, because Jesus empathized with their struggle αλλά είχε συναίσθηση για τη δυσκολία τους. and spoke to the possibility that life could be different. Και μίλαγε για την πιθανότητα ότι μπορούν να έχουν διαφορετική ζωή. Deep down in all of us, there's something in us that's longing for change. Και κάπου βαθιά μέσα μας όλοι θέλουμε την αλλαγή. We may find ourselves going back to cycles of sin that are destructive. Μπορεί να ξαναγυρνάμε σε φαύλους κύκλους αμαρτίας. We may listen to lies that say if we have more, we will be happy. Μπορεί να ακούμε τα ψέματα που λένε ότι αν έχουμε περισσότερα πράγματα θα είμαστε πιο χαρούμενοι. But like all people, Αλλά όπως όλοι οι there's άνθρωποι, something in us that longs to live complete and whole. υπάρχει κάτι μέσα μας που θέλει πάρα πολύ να ζήσει ολοκληρωμένο. And like those people there, Και όπως αυτοί οι άνθρωποι they εκεί, heard that spark of possibility in Jesus. συνάντησαν αυτή τη σπίθα ελπίδας με τον Ιησού. So this crowd is following Jesus. Οπότε αυτός ο όχλος ακολουθάει τον There Ιησού. are tax collectors and sinners. Υπάρχουν φοροεισπράκτορες και αμαρτωλοί The religious elite began to grumble.
Και η ελίτ των θρησκευτικών ηγετών αρχίζει και γκρινιάζει. Because hanging out with tax collectors and sinners was not something that spiritual leaders did. Γιατί το να κάνεις παρέα με αυτούς τους ανθρώπους δεν ήταν κάτι που έπρεπε κάποιος θρησκευτικός ηγέτης Yet να it's κάνει. something that Jesus enjoyed doing. Παρ' όλα αυτά, ο Ιησούς απολάμβανε να το So κάνει. Jesus is aware of the grumblings, Οπότε ξέρει ο Ιησούς ότι and γκρινιάζουν he begins to respond with 3 stories. και ανταποκρίνεται με 3 ιστορίες. The first is a story of a lost sheep that has been found. Η πρώτη ιστορία είναι για ένα πρόβατο που έχει χαθεί και βρίσκεται. The second is a lost coin that has been found. Μετά είναι για ένα κέρμα που έχει χαθεί και And in βρίσκεται. both of these stories, there is rejoicing that the lost have been found. Και στις 2 αυτές ιστορίες γιορτάζουμε ότι αυτό που είχε χαθεί βρέθηκε. Then he tells this story in verse 11. Και μετά λέει στο εδάφιο 11 αυτή την Was a ιστορία. man with 2 sons. Υπήρχε αυτός ο άνθρωπος με 2 γιους. Jesus describes this young man who is a part of his father's family. Και περιγράφει αυτό τον νεαρότερο γιο που είναι μέρος της At οικογένειας. some point in his life, Και κάποια στιγμή στη ζωή του he decides to step outside of his father's home. αποφασίζει να φύγει από την περιουσία, από την κατοικία του πατέρα του. He comes to his father and he asks this bizarre question. Και έρχεται στον πατέρα του και του ζητάει αυτό το περίεργο πράγμα. This question was so disrespectful. Μία ερώτηση που ήταν τόσο θρασή. Because it essentially said, Dad, I wish you were dead so I could have the money you have. Γιατί ουσιαστικά είναι σαν να λέει ότι πατέρα, ελπίζω να έχεις πεθάνει για να έχω τα χρήματα που μου ανήκουν από την I περιουσία. could never imagine asking that to my father. Δεν μπορεί να φανταστώ να ζητάω κάτι τέτοιο από τον πατέρα μου. I'm sure you could never imagine asking that to your father. Και είμαι σίγουρος ότι κανένας δεν θα μπορούσε να φανταστεί τον εαυτό του να ρωτάει κάτι τέτοιο από τον πατέρα του. But I think this son reveals something. Αλλά νομίζω ότι δείχνει κάτι αυτό. Something that all of us actually connect to. Κάτι που όλοι μας συνδεόμαστε με αυτό. Deep within every one of us Μέσα σε όλους μας is the potential υπάρχει δυνατότητα to do the most foolish thing, να κάνουμε το πιο χαζό πράγμα. the most unimaginable thing, Το πράγμα που δεν θα φανταζόσουν ποτέ να γίνει. the most destructive thing, Το πιο καταστροφικό πράγμα. because we've convinced ourselves Γιατί έχουμε πείσει τον εαυτό that μας what we have, ότι αυτό που έχουμε, where we live, το που μένουμε, what we are doing το αυτό που κάνουμε, is not enough. ότι δεν είναι αρκετό. This young man Αυτός ο νεαρός άντρας is in this family of enough. είναι σε αυτή την οικογένεια που έχουν αρκετά. They had plenty of animals, Έχουν αρκετά ζώα, they had workers, έχουν they υπηρέτες, had land and homes for everyone. έχουν γη και σπίτι για όλους. There was a life to be lived within the boundaries of the father's estate. Υπήρχε μια γεμάτη ζωή που μπορούσε να ζήσει μέσα στα όρια της κατοικίας του πατέρα του. But at some point, this young man became distracted. Όμως κάποια στιγμή αυτός ο άνθρωπος περισπάστηκε And he began to think thoughts about what life could be somewhere else. και άρχισε να σκέφτεται πώς θα ήταν η ζωή κάπου αλλού. You and I face distractions all the time. Εμείς όλοι μας αντιμετωπίζουμε περισπασμούς καθημερινά. It's not the phone ringing in the middle of lunch. Και δεν εννοώ το τηλέφωνο που χτυπάει στη μέση του μεσημεριανού. It's not a car alarm going off in the middle of the night. Δεν είναι ο συναγερμός που μπορεί να αρχίσει να χτυπάει το βράδυ. It's not this heat that we're all sitting in right now. Δεν είναι η ζέστη που μπορεί να βιώνουμε αυτή τη στιγμή. We all have the possibility to be distracted from the future Όλοι έχουμε τη δυνατότητα να περισπαστούμε από το μέλλον and μας the purpose και το σκοπό and the μας destiny και το πεπρωμένο that God μας has for us. που έχει σχεδιάσει ήδη ο Θεός για And we μας. face these distractions Και αντιμετωπίζουμε αυτούς τους περισπασμούς when we scroll for hours on social media. όταν είμαστε για ώρες στο κινητό μας And we find ourselves consumed with jealousy και αναλωνόμαστε από τη ζήλια and envy και από το φθόνο. when we compare our lives to someone else on screens. Όταν συγκρίνουμε τις δικές μας ζωές με κάποιον άλλον σε μια οθόνη. We're distracted when we fantasize about different houses to live in, Και περισπόμαστε όταν αρχίζουμε να κάνουμε φαντασιώσεις για διαφορετικά σπίτια, different jobs we could have, διαφορετικές δουλειές που μπορούσαμε να different έχουμε, cities, διαφορετικές πόλεις, different families, a οικογένειες, different husband or a different wife. διαφορετικό σύζυγο When we dream about what life could be somewhere else. και ονειρευόμαστε για μια ζωή που θα ήταν κάπου αλλού. When we allow our minds to wander into fantasies about living with someone else, Και αρχίζουμε και περιπλανιόμαστε στο μυαλό doing μας something else. μια ζωή με κάποιον distracted. άλλον, με περισπασμούς. We're distracted Είμαστε when περισπασμένοι. we work so hard to escape the reality that we live in. Όταν δουλεύουμε τόσο πολύ για να δραπετεύσουμε στην πραγματικότητα που ζούμε. We escape to virtual reality, Δραπετεύουμε στην εικονική πραγματικότητα. drunken reality, Σε μια μεθυσμένη out all πραγματικότητα. night partying reality. Σε μια πραγματικότητα γεμάτη πάρτι. Some of us escape this life
by leaning on coping mechanisms. Δραπετεύουμε έχοντας μηχανισμούς αντιμετώπισης As we attempt to escape the realities that we are facing. και προσπαθούμε να δραπετεύσουμε από τις πραγματικότητες που αντιμετωπίζουμε And καθημερινά. when we're distracted, Και όταν περισπαζόμαστε, like this young man, όπως αυτός ο νεαρός, these thoughts αυτές οι σκέψεις, and these fantasies αυτές οι φαντασίες lead us to action μας οδηγούν στο να κάνουμε and to πράγματα choices και and επιλογές to places that we would never think we would go. και σε μέρη που ποτέ δεν θα πιστεύαμε ότι θα πηγαίνουμε. No one on their wedding day Κανένας στη μέρα του γάμου του has in the back of their mind δεν έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του a plan to cheat on their husband or their wife. ένα σχέδιο για να πατήσει το σύζυγό του. On the wedding day, there's the church and the music, Στην ημέρα του γάμου έχει στην εκκλησία τη the μουσική, flowers and the friends and the family, τα λουλούδια, την οικογένεια, τους and φίλους. everyone's together expecting the best future and the best possibilities. Και όλοι είναι μαζί γιατί προσδοκούν το καλύτερο μέρος, τις καλύτερες προσδοκίες. But we know, Αλλά ξέρουμε unfortunately, all too common, ότι δυστυχώς πολύ πιο συχνά από ό,τι πιστεύουμε that there are people υπάρχουν άνθρωποι that have been led to places που έχουν οδηγηθεί σε μέρη through distractions, μέσω των in περισπασμών, thoughts, μέσα σε and in σκέψεις, στις fantasies φαντασίες that lead us to που μας οδηγούν places we would never think to go. σε μέρη που ποτέ δεν θα πιστεύαμε ότι θα πηγαίνουμε. And I wonder, Και σκέφτομαι how many of us are living a distracted life? πόσοι από εμάς ζούμε μια ζωή περισπασμένη, How many of us are entertaining thoughts πόσοι διασκεδάζουμε and σκέψεις going to places that have no value και πηγαίνουμε σε μέρη που δεν έχουν καθόλου αξία. and using substances that leave no fruit in our lives, Και χρησιμοποιούμε ουσίες που δεν αφήνουν καλό καρπό στη all ζωή μας. because we're unwilling to accept the reality that we live in Όλα αυτά γιατί δεν δεχόμαστε την πραγματικότητα στην οποία ζούμε. and trust God with the future that He has for us. Και δεν εμπιστευόμαστε το Θεό με το μέλλον για το οποίο έχει σχεδιάσει για At μας. the center of this young man's life, at the center of our life, Στο κέντρο της ζωής του νεαρού, στην ιστορία και στη δική μας is ζωή, the reality that we have a Father είναι η πραγματικότητα ότι έχουμε έναν who πατέρα, is deeply concerned about us. ο οποίος βαθιά ανησυχεί και νοιάζεται για μας. He is active. Και είναι ενεργός He is leading us. και μας καθοδηγεί He is at work. και δουλεύει And He has plans for us και έχει σχέδια για μας that are beyond what we could imagine. που είναι πέρα από κάθε φαντασία We may not be able to fully understand it, και μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε πλήρως, but we can trust in our God who knows. αλλά μπορούμε να εμπιστευτούμε το Θεό μας που ξέρει. One of the greatest challenges we face in life Και από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε στη ζωή is trusting God in every season of life. είναι να εμπιστευόμαστε το Θεό σε κάθε περίοδο της It's easy to ζωής. trust Him when life is good, Είναι εύκολο να τον εμπιστεύεις ότι όλα πάνε when καλά, things are going in the direction that we expect them to. όταν όλα πάνε όπως θες εσύ να πάνε. But what do we do when life becomes disappointing and unexpected? Αλλά τι κάνουμε όταν η ζωή μας απογοητεύει και έρχεται το αναπάντεχο? We don't know the relationship that this son had with his father, Δεν ξέρουμε τι σχέση είχε αυτός ο γιος με τον πατέρα. but we face moments where it's hard to trust. Αλλά εμείς σίγουρα αντιμετωπίζουμε στιγμές που είναι δύσκολο να And in εμπιστευτούμε. seasons of not knowing what's next, Και στις περιόδους που υπάρχει αβεβαιότητα, or being disappointed in what we are facing, έχουμε απογοητευτεί από αυτό που it's αντιμετωπίζουμε. so easy to look to the distractions Είναι τόσο εύκολο να κοιτάμε τους περισπασμούς that surround all of us. που μας περικυκλώνουν καθημερινά. Like maybe the son Για παράδειγμα, ο γιος had a dream to lead the business, μπορεί να έχει ένα όνειρο να κάνει μια επιχείρηση. but the father said not yet. Αλλά μπορεί ο πατέρας να πει όχι ακόμα. So he started to think about doing it on his own. Οπότε άρχισε να σκέφτεται να το κάνει μόνος του. What if the son said, I want to be married? Would you find me a wife? Και αν είπε ο γιος ότι θέλω να παντρευτώ, θα μου βρεις μια σύζυγο? And the father said, I don't think you're ready yet. Και ο πατέρας μπορεί να είπε δεν είσαι έτοιμος So he started to ακόμα. think about just finding a quick fix and a hookup. Οπότε προσπαθεί να βρει μια εύκολη λύση. What if the son did not like the father's rules? Και αν δεν του άρεσαν οι κανόνες του πατέρα του, So he started to resent the rules and live outside of them. οπότε άρχισε να μισεί τους κανόνες και να ζει χωρίς αυτούς. What if the son didn't fully understand the plans of the father Αν δεν καταλάβαινε πλήρως τα σχέδια του and πατέρα how he would hand off the business and the legacy? και πώς θα του έδινε όλη αυτή την επιχείρηση. So he thought to himself, I'll just go figure it out on my own. Οπότε μπορεί να σκέφτηκε, θα βγάλω άκρη μόνος μου. We all face moments of frustration. Όλοι μας αντιμετωπίζουμε στιγμές We all face uncertainties about what the Father is leading us through. απογοήτευσης και αβεβαιότητας σε αυτό που μας οδηγεί ο πατέρας. We thought we would be working by now.
Και νομίζαμε ότι μπορεί να δουλεύουμε τώρα. We thought we would be married by now. Ή ότι θα ήμασταν παντρεμένοι μέχρι τώρα. We thought they would have accepted our offer by now. Ότι θα είχαν αποδεχτεί την προσφορά μας. We thought this pain would have left by now. Ότι αυτός ο πόνος θα είχε φύγει μέχρι τώρα. We thought the depression would have been gone by now. Ότι η κατάθλιψη θα είχε φύγει μέχρι We τώρα. thought that God would have fixed us by now. Ότι ο Θεός θα τα είχε φτιάξει όλα μέχρι Yet τώρα. here we are disappointed, Και όμως είμαστε εδώ απογοητευμένοι frustrated, και or confused. στεναχωρημένοι και συγχυσμένοι. And we start to think, Και προσπαθούμε να I σκεφτούμε wonder what life would be like outside of my father's estate. πώς θα ήταν η ζωή έξω από την κατοικία του πατέρα μου. And our minds begin to wonder. Και αρχίζουν να περιπλανιέται And το we μυαλό begin μας. to dream. Και αρχίζουμε να We ονειρευόμαστε. begin to go to places. Πηγαίνουμε σε μέρη And we begin to get distracted. και περισπαζόμαστε. You and I have an enemy, Έχουμε έναν εχθρό and he loves to distract us. και λατρεύει να μας φέρνει περισπασμούς. The Bible describes him as the devil. Η βίβλος τον λέει διάβολο He is a liar. και είναι ψεύτης. And all he does is speak lies. Και αυτά που κάνει είναι να λέει ψέματα. Every word that he speaks to you Κάθε λέξη που σου λέει is a lie. είναι ένα ψέμα. One of the greatest lies that he speaks is in these lies of distraction. Και από τα μεγαλύτερα ψέματά του είναι αυτά των περισπασμών. It's the lie that says somewhere else is better. Είναι το ψέμα που λέει ότι κάπου αλλού θα ήταν καλύτερα. Life with someone else is better. Η ζωή με κάποιον άλλον θα ήταν καλύτερη. Life without God is better. Η ζωή χωρίς τον Θεό είναι If you καλύτερη. live there, you will be better. Αν ζούσες εκεί, θα ήσουν καλύτερα. And if we're being really honest, it doesn't take much for us to listen to the lie. Και η αλήθεια είναι ότι δεν μας παίρνει πολύ προσπάθεια να πιστέψουμε σε αυτό το Like a ψέμα. little bit of pain, Λίγος πόνος, a little discomfort, λίγη σύγχυση, a little disappointment, λίγη απογοήτευση, some jealousy and some envy. ένας φθόνος, μια ζήλια. You mix it all together and the enemy shows up time and time again. Αν κάνεις μία μίξη, έρχεται ο εχθρός και ξανά μας επιτίθεται. And with every distraction Και με κάθε περισπασμό, and with every lie that he speaks, με κάθε ψέμα που μας λέει, he's trying to lead us to one place. προσπαθεί να μας οδηγήσει σε ένα μέρος. Destruction. Στον περισπασμό. He's trying to destroy you. Προσπαθεί να μας καταστρέψει. He's trying to destroy you. Μας φέρνει στην καταστροφή. Jesus is telling this story of this young man Μας λέει αυτή την ιστορία ο Ιησούς για αυτόν τον νεαρό who has άνθρωπο become distracted που έχει περισπαστεί because he started to entertain thoughts about a life outside of his father's house. επειδή άρχισε να διασκεδάζει σκέψεις στο μυαλό του για ζωή έξω από την κατοικία του πατέρα And του. so in the most bizarre way, Οπότε με τον πιο περίεργο he τρόπο does the most unexpected thing. κάνει το πιο περίεργο He πράγμα listens to the lies και ακούει τα ψέματα and he asks his dad for all the money. και ζητάει όλη την περιουσία από τον πατέρα του. Takes all of this money, Και παίρνει όλα τα all χρήματα, of this wealth, όλο αυτό το πλούτο all of this resource, και όλα αυτά τα and μέσα he goes to Mykonos. και πηγαίνει στη Μύκονο. And life is cool for a while on Mykonos. Και η ζωή μπορεί να ήταν cool για λίγο στη Μύκονο. There's some parties, Και υπάρχουν τα πάρτι there's some dinner, και υπάρχουν τα δείπνα, there's some drinks. υπάρχουν ποτά. But then on Mykonos, Αλλά στη Μύκονο he starts getting those unexpectedly large bills. αρχίζει και έχει πολύ μεγάλους λογαριασμούς. That party that starts at sunset and ends at sunrise. Αυτό το πάρτι που ξεκινάει στο ηλιοβασίλεμα και τελειώνει όταν βγαίνει ο ήλιος. He's sleeping all day and drinking all night. Όταν κοιμάται όλη τη μέρα και πίνει όλη τη νύχτα. And eventually, Και τελικά Mykonos uses up all of his money. η Μύκονος σπαταλάει όλα του τα χρήματα And he's left with nothing. και δεν του έχει μείνει τίποτα. And nothing was the goal of the enemy. Και αυτό το τίποτα είναι ο στόχος του εχθρού. Nothing is the goal of your enemy. Το τίποτα είναι ο στόχος του εχθρού. Nothing. Το τίποτα. He wants to destroy us. Θέλει να μας καταστρέψει. And the lie is that one more night out Και αυτό το ψέμα ότι άλλη μια νύχτα, μωρέ, will fix it. θα το φτιάξει το It's the goal of the πρόβλημα. enemy. Αυτός είναι ο στόχος του εχθρού. Living one more night of distractions Το να ζήσεις άλλη μία βραδιά μέσα σε περισπασμούς. from the realities of life. Από την πραγματικότητα. It's the goal of the enemy. Είναι ο στόχος του εχθρού. So the enemy led him to his goal. Οπότε τελικά ο εχθρός τον έφερε στο στόχο του, Destruction. στον περισπασμό, Nothing. στο τίποτα. And so sitting in a pit with pigs, Και κάθεται σε ένα λάκκο με τα γουρούνια. he couldn't hear the sounds of Mykonos anymore. Δεν μπορεί να ακούσει πλέον τις μουσικές από τη He Μύκονο. couldn't see the parties of Mykonos anymore. Δεν μπορεί να δει τα πάρτι πλέον. He couldn't eat the beachside meals of Mykonos anymore. Δεν μπορεί να φάει το δείπνο δίπλα από την παραλία He πλέον. is sitting in the fruit of the lies of the enemy Κάθεται στον καρπό των ψεμάτων του εχθρού. that was planted in the seeds of distractions. Που είχαν φυτευτεί με καρπούς περισπασμών. Back when he was sitting on the father's farm,
τότε που καθόταν στη φάρμα του πατέρα του. when he began to dream about being somewhere else, Και όταν άρχισε να ονειρεύεται να είναι κάπου αλλού, he's sitting in the fruit. τελικά κάθεται στους καρπούς, He's sitting in the lies. στα ψέματα, He's sitting in the goal of the enemy, στο στόχο του εχθρού, destruction. στην καταστροφή. If you and I are going to live free from the distractions of the enemy, Αν θέλουμε να ζήσουμε ελεύθεροι από τους περισπασμούς του εχθρού, then we have to focus on the things of God. τότε πρέπει να εστιάσουμε στα πράγματα του Θεού. Your predetermined focus. Όταν έχουμε προαποφασίσει που θα εστιάσουμε. Your decision when we wake up every day to say, this is the focus. Η απόφασή μας να πούμε κάθε μέρα αυτός είναι ο στόχος μου. This is the word. Εδώ εστιάζω. This is who I am. Αυτός είμαι. This is who I will listen to. Και αυτόν θα ακούσω. Your predetermined focus Η προαποφασισμένη εστίασή μας will act as guardrails θα είναι σαν όριο που μας φυλάει to your life για τη ζωή μας in a world of distraction. σε έναν κόσμο γεμάτο περισπασμού. We have to choose what we're focusing on Πρέπει να επιλέξουμε σε τι θα εστιάσουμε, so we don't become tempted, ώστε να μην πειραστούμε, so we don't become distracted. για να μην περισπαστούμε. We will face moments in life again and again Μπορεί να αντιμετωπίσουμε στιγμές ξανά και ξανά, where distractions will be easy. όπου ο περισπασμός θα είναι το εύκολο. It's in moments of pain, Είναι σε στιγμές που πονάς, moments of disappointment, που είσαι απογοητευμένος, moments of confusion and boredom. όταν έχεις συγχυστεί, απλά βαριέσαι. But if we are going to resist the lies of the enemy, Αλλά αν θέλουμε να αντισταθούμε στα ψέματα του then εχθρού, we have to be people τότε πρέπει να είμαστε άνθρωποι who repeat the truth of the Father again and again. που επαναλαμβάνουμε την αλήθεια του Πατέρα ξανά και ξανά. What if the Son Και τι αν ο γιος didn't listen to the lies of the enemy, δεν είχε ακούσει τα ψέματα του but εχθρού, repeated the truth? αλλά είχε επαναλάβει την My αλήθεια. Father has a good plan for my life. Ο πατέρας μου έχει ένα καλό σχέδιο για μένα. My Father knows me and knows what's best for Ο me. πατέρας μου με ξέρει και ξέρει τι είναι το καλύτερο για My μένα. Father guides and directs my Ο steps. πατέρας μου καθοδηγεί και κατευθύνει τα My βήματά Father μου. gives me good gifts. Ο πατέρας μου δίνει καλά δώρα. My Father blesses me above and beyond anything I should ever expect. Ο πατέρας με ευλογεί με παραπάνω από ό,τι θα μπορούσα να My περιμένω. Father is my provider. Είναι ο προμηθευτής μου, My Father loves me. με αγαπάει My Father has plans for me. και έχει σχέδια για μένα. When we choose to hold on to the promises of our Father, Όταν αποφασίζουμε να κρατήσουμε γερά τις υποσχέσεις του then the πατέρα, lies of the enemy have no value and no worth. τότε τα ψέματα του εχθρού δεν έχουν καμία αξία. When the enemy comes and he shows up and he begins to speak, Όταν ο εχθρός έρχεται και αρχίζει και μιλάει, those of us who hold on to the words of the Father εμείς που κρατάμε τα λόγια του πατέρα repeat the things that he has spoken over who we are, και επαναλαμβάνουμε αυτά που έχει πει αυτός για το ποιοι that he είμαστε, is for us, ότι αυτός είναι μαζί that he is μας, with us. ότι είναι δίπλα And μας. so when the distractions come, Όταν έρχονται οι περισπασμοί the μετά, clarity comes. εμείς έχουμε καθαρότητα I am μυαλού. a son of the Father. Εγώ είμαι γιος του I πατέρα, am a daughter of the Father. είμαι κόρη του πατέρα, I am a child of the Father. είμαι παιδί Θεού. So what words will you focus on today? Ότι σε ποια λόγια θα εστιάσεις σήμερα, What words will you hold on to today? σε ποια λόγια εσύ θα κρατήσεις γερά. Will it be the cheap lies of the enemy Θα είναι τα φτηνά ψέματα του εχθρού that come and say somewhere else it will be better? που έρχονται και σου λένε ότι θα ήσουν καλύτερα αλλού, Without God, it will be better. ότι θα ήσουν καλύτερα χωρίς το Θεό, With that side hustle, it will be better. ότι με αυτή τη δεύτερη δουλειά θα ήσουν καλύτερα Somewhere else, κάπου αλλού, with something, με κάτι, with someone. με κάποιον. The lies, Τα the ψέματα lies είναι ψέματα. outside of the Father's house. Έξω από την κατοικία του It πατέρα, will be better. ότι θα είναι καλύτερα. What you may not know about me Μπορεί να μην ξέρετε για μένα, is that right now, αλλά αυτή τη στιγμή on the front of my big toe, μπροστά στο μεγάλο μου is a δάχτυλο giant piece of skin that is missing. υπάρχει ένα τεράστιο μέρος του δέρματος μου που λείπει. On Monday, Τη Δευτέρα I took out the trash, πήγα έξω στα σκουπίδια and my kids got me these slippers και μου πήραν αυτές τις παντόφλες τα παιδιά μου that offer no protection for my που toes. δεν έχουν καμία προστασία για τα δάχτυλά So I μου, wore the slippers outside of my house, που τα φόρεσα έξω and as I threw the bag of recyclables in, και πέταξα τα ανακυκλώσιμα I turned to my right, και γύρισα στα δεξιά μου and I smashed my toe και απλά τσαλάκωσα το πόδι μου into a pile of tile. μέσα σε τούβλα I cut my toe wide open, και έκοψα το and I δάχτυλό μου began to bleed. και άρχισα να βγάζω αίμα. So for the last week, Από την τελευταία εβδομάδα and today, και σήμερα and even right now, και αυτή τη στιγμή, with every step I take, σε κάθε μου βήμα I feel pain νιώθω πόνο and I'm uncomfortable.
και δεν νιώθω I άνετα. might be smiling on the outside, Μπορεί να χαμογελάω, but I'm hurting on the inside. αλλά πονάω εσωτερικά. I may be exercising, Μπορεί να κάνω γυμναστική chasing my kids around. και να κυνηγάω τα παιδιά μου από I εδώ may από be εκεί. walking to get Μπορεί groceries. να περπατάω στο σούπερ μάρκετ, But with every step, αλλά με κάθε βήμα I feel the pain. νιώθω τον πόνο. And there's many of us who live with that same reality. Και πολλοί από εμάς ζούμε στην ίδια πραγματικότητα. The distractions that we are entertaining, Οι περισπασμοί τους οποίους the διασκεδάζουμε, choices we are making, οι αποφάσεις τις οποίες the παίρνουμε, ways that we are escaping reality οι τρόποι με τους οποίους δραπετεύουμε από την have left πραγματικότητα, us with pain. μας έχουν αφήσει με πόνο. We smile, Και χαμογελάμε we show up to church, και ερχόμαστε στην we act εκκλησία like everything's fine. και υποκρινόμαστε ότι όλα πάνε Put a καλά. good shirt on, we put a good pair of pants on. Βάζουμε τα καλά μας ρούχα, Inside we're hurting. αλλά μέσα μας And πονάμε. we're hurting Και πονάμε because we've listened to the lies. γιατί έχουμε ακούσει τα And ψέματα. your whole life may not have fallen apart. Και όλη σου ζωή μπορεί να μην έχει καταστραφεί. You may not be in the pit with the pigs yet. Μπορεί να μην είσαι στο στάβλο με τα γουρούνια But ακόμα. those moments of distraction, Αλλά αυτές τις στιγμές the περισπασμού little entertainments of the που lies διασκεδάζεις τα that you ψέματα have chosen to live in και τα οποία έχεις επιλέξει τα οποία να are ζεις, causing you pain. σου δημιουργούν πόνο. And like that son Και όπως αυτός ο ιός who took all the money and ran off που πήρε όλα τα χρήματα και έφυγε μακριά and found himself in the pit with the manure of the pigs, και βρήκε τον εαυτό του μες στο στάβλο με το λίπασμα από τα γουρούνια began to wonder, και άρχισε να αναρωτιέται, change. μπορώ να αλλάξω? Tax collector wondered, can I change? Ο φοροεισπράκτορας αναρωτήθηκε αν μπορεί να αλλάξει. Sinners Η αμαρτωλή wondered, αναρωτήθηκα, can I change? μπορώ να αλλάξω? Maybe you're like me. Μπορεί να είσαι σαν εμένα You're wondering, και αναρωτιέσαι, can I change? μπορώ να αλλάξω? I've been tempted. Έχω πειραστεί I've been distracted. και έχω περισπαστεί. My mind has gone places. Το μυαλό μου I περιπλανιέται have possibly started to step into και μπορεί να έχω αρχίσει να πράττω με some of αυτές the τις things σκέψεις. that I have been distracted by. Να περπατώ μέσα στους περισπασμούς Can μου. I change? Μπορώ να αλλάξω? What Jesus tells us Και όταν ο Ιησούς λέει is that when this son had had enough, ότι αυτός ο Υιός έφτασε στο τέλος του, he thought to himself, σκέφτηκε, could I go home? θα μπορούσα να γυρίσω σπίτι? Could I go home? Θα μπορούσα? And home is what our Father is calling us to right now. Και το σπίτι είναι η κατοικία του Πατέρα μας, το οποίο μας καλεί αυτή τη He's στιγμή. calling us home. Μας καλεί στο σπίτι. He's calling us to stop living lies, Μας καλεί στο να σταματήσουμε να ζούμε μέσα σε ψέματα to stop being distracted, και να περισπαζόμαστε. to stop walking around acting like everything's okay when everything's really not okay. Να σταματήσουμε να υποκρινόμαστε ότι λες και όλα πάνε καλά, ενώ δεν πάνε καλά. And it's not okay because we believe the lies. Δεν πάνε καλά γιατί πιστεύουμε ψέματα. That life outside of this house Το ψέμα ότι η ζωή έξω από την κατοικία του Πατέρα is worth living. αξίζει And it's not worth living και δεν αξίζει. because the enemy Γιατί ο εχθρός is lying to you. λέει ψέματα. Mykonos will eat you up. Η Μύκονος θα σε φάει You're going to run out. και θα σου There's going to be nothing left. θα σπαταλήσεις τα πάντα. Do you really want to get to the end of that story? Θα έχεις ένα τίποτα στο τέλος. Θες να φτάσεις εκεί? Right now we can run home. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να γυρίσουμε σπίτι. Good news is the good news of the gospel Τα καλά νέα του Ευαγγελίου is that all people είναι ότι όλοι οι άνθρωποι run home. μπορούν να γυρίσουν σπίτι. Maybe you're here today Και μπορεί να είσαι σήμερα εδώ and you are so far out. και είσαι τόσο μακριά. You've listened to the lies. Έχεις ακούσει όλα τα ψέματα You chased after it all. και έχεις κυνηγήσει τα πάντα. You've bought into everything the enemy spoke over you. Και έχεις πιστεί για κάθε λόγο που σου έχει πει ο εχθρός για τη ζωή Come σου. home. Μπορείς να γυρίσεις σπίτι. Maybe you're here today and all you've ever done is fantasize. Και μπορεί να είσαι εδώ και απλά να φαντασιώνεσαι You've dreamt of it. και να ονειρεύεσαι You've thought about it. και σκέφτεσαι, You're discontent. αλλά δεν είσαι ικανοποιημένος. Come home. Μπορείς να γυρίσεις Our σπίτι. Father is worth trusting. Ο πατέρας μας είναι Our έμπιστος Father has plans beyond anything we could imagine. και έχει σχέδια πέρα από κάθε φαντασία για μας. Might not feel worthy, Και μπορεί να μην νιώθεις ότι το αξίζεις, worthy, αλλά το not αξίζεις. because of anything you could do, Όχι επειδή έκανες κάτι, because of His love αλλά επειδή σε αγαπάει. beyond anything we could ever imagine. Και είναι μια αγάπη ανιδιοτελής. We bow our heads and close our eyes. Μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια Just μας think about your life. και να σκεφτούμε τη ζωή μας. Where are you at? Πού είμαστε? Are you in the house? Είμαστε στην κατοικία? Just fantasizing?
φαντασιωνόμαστε. You asked your dad the most ridiculous question. I want half my money. I'm out. Έχουμε κάνει την πιο ηλίθια ερώτηση στον πατέρα μας. Θέλω τα λεφτά, θέλω να φύγω. Maybe you've been thinking about doing something really foolish. Μπορεί να σκέφτεσαι να κάνεις κάτι πολύ χαζό αυτή τη Maybe you've στιγμή. been thinking about doing something you never thought you would. Maybe you're thinking about doing something that you never would imagine doing a year ago. Μπορεί να σκέφτεσαι αυτή τη στιγμή να κάνεις κάτι που ένα χρόνο πριν δεν θα το φανταζόσουν καν ότι θα το έκανες. Maybe you're on Mykonos right now. Μπορεί να είσαι στη Μύκονο αυτή τη στιγμή You're partying. και να κάνεις πάρτι. You're out all night. Και είσαι έξω όλη τη νύχτα And you're using people and things και χρησιμοποιείς ανθρώπους και πράγματα to try to feel something. για να νιώσεις κάτι. Maybe you're in a pit with some pigs and some manure. Είσαι μήπως σε ένα στάβλο με τα γουρούνια και με λίπασμα. For a really long time now, you've been Για πολύ καιρό τώρα doing it all, τα κάνεις όλα, trying it all. προσπαθείς τα πάντα All you are is lonely, και τελικά είσαι απλά μόνος, hurting, πονάς tired. και είσαι κουρασμένος. God knows. Ο Θεός ξέρει. He knows the condition of my heart. Ξέρει σε τι κατάσταση είναι η δική μου He καρδιά knows the condition of yours. και την κατάσταση στην οποία είναι η δική σου καρδιά. That boy ran home. Αυτός ο γιος γύρισε He σπίτι was embraced by his father. και τον αγκάλιασε ο πατέρας του. Tried to Προσπάθησε come up with a clever speech. να σκεφτεί έναν ωραίο λόγο να του πει. He tried to make a statement that his father would accept. Προσπάθησε να φτιάξει ένα σενάριο ώστε ο πατέρας του να τον αποδεχτεί πίσω. Before too many words came out of his mouth, Αλλά πριν προλάβει να πει οτιδήποτε από όλα αυτά, his father stopped him ο πατέρας τον σταμάτησε and embraced him, και τον αγκάλιασε. welcomed him, Τον καλωσόρισε. put a ring on his finger and a coat on his back. Έβαλε δαχτυλίδι στο δάχτυλό του και τον έντυσε με ρούχα He started a party και έκανε πάρτι. because his son Γιατί ο γιος του was home. γύρισε σπίτι. That same celebration, Και η ίδια γιορτή, that same father ο ίδιος πατέρας standing before you, στέκεται μπροστά σου wondering, και αναρωτιέται. will this be the moment Θα είναι αυτή η στιγμή my son comes home? που θα γυρίσει ο γιος μου σπίτι. Will this be the moment Θα είναι αυτή η στιγμή my daughter comes home? που η κόρη μου θα γυρίσει σπίτι. No matter who you are, Όποιος κι αν είσαι, what you've done, ό,τι κι αν έχεις κάνει, no matter where you're at on this journey, όπου κι αν είσαι σε αυτό το ταξίδι της ζωής fantasizing, και μπορεί να φαντασιώνεσαι, doing what you would never imagine doing, μπορεί να κάνεις πράγματα που ποτέ δεν περίμενες να κάνεις, partying it up on Mykonos, μπορεί να κάνεις πάρτι στη Μύκονο sitting in manure. ή μπορεί να κάθεσαι στο λίπασμα. He knows, Ξέρει ο πατέρας. you know, Εσύ ξέρεις he loves you, και σε αγαπάει he accepts you. και σε αποδέχεται. So if you want to come home, Οπότε αν θες να γυρίσεις σπίτι, just say the phrase, Dad, I'm coming home. μπορείς απλά να πεις «Μπαμπά, έρχομαι σπίτι». Dad, I'm coming home. «Μπαμπά, έρχομαι σπίτι». Dad, I'm coming home. «Μπαμπά, έρχομαι σπίτι». Dad, I'm coming home. «Μπαμπά, έρχομαι σπίτι». God, we thank you for your kindness and your mercy. Πατέρα, σε ευχαριστούμε για την καλοσύνη και το ελέος σου. Thank you for your love. Σε ευχαριστούμε για την αγάπη σου. We're sorry. Ζητάμε συγχώρεση. Sorry for listening to the lies. Συγγνώμη που ακούσαμε αυτά τα ψέματα, Κύριε. Sorry for choosing to be distracted. Συγγνώμη που αποφασίσαμε να περισπαστούμε. Home. Θέλουμε να γυρίσουμε σπίτι. God, I pray that you would Κύριε, προσεύχομαι εσύ, speak to us. εσύ να μιλήσεις. God, for those that feel Για like αυτούς, it's too much, για αυτούς που αισθάνονται ότι ζουν κάτι πολύ έντονο. thank you that there's nothing that can separate us from your love. Σε ευχαριστούμε που τίποτα δεν υπάρχει που μπορεί να μας χωρίσει από την αγάπη σου. There can be, there will be, there is nothing between us. Δεν έχει υπάρξει και ούτε ποτέ θα υπάρξει κάτι μεταξύ μας. So we choose to reach out, Οπότε επιλέγουμε, Κύριε, να απλώσουμε το χέρι μας σε choose to come σένα home. και να έρθουμε σπίτι. God, I pray that you would just surround us with your love, Σου εύχομαι να μας περικυκλώσει με την with your αγάπη σου, comfort. με την παρηγοριά σου. God, that we would be people who choose to focus our attention on your truth, Κύριε, να είμαστε άνθρωποι που επιλέγουμε να εστιάζουμε στην αλήθεια σου. on the words that you speak, Τους λόγους που εσύ λες,
the things that you declare over our lives. Πράγματα που εσύ διακηρύττεις στη ζωή μας, And when the lies come, που όταν έρχονται τα ψέματα, that we would reject them, θα μπορούμε να τα that απορρίψουμε we would not entertain them, και δεν θα τα διασκεδάζουμε στο μυαλό that μας. we would not be distracted by the things that the enemy puts before us, Και δεν θα περισπαζόμαστε από τα πράγματα που βάζει μπροστά από τα μάτια μας ο all εχθρός. in an attempt to lead us away from our home, Που τα βάζει όλα αυτά στην προσπάθεια για να μας φέρει μακριά από το σπίτι our μας. life with you. Μακριά από τη ζωή μας μαζί σου. God, we're coming home. Πατέρα, ερχόμαστε σπίτι. Forgive us, God. Συγχώρεσέ μας, Κύριε. We repent. Μετανοούμε. Choose to go in a new direction. Επιλέγουμε να πάμε σε άλλη κατεύθυνση. Help us. Βοήθησέ μας. Help us. Βοήθησέ μας, Κύριε. We're going to take a moment to sing together. Θα πάρουμε λίγα λεπτά. You can sit, you can stand. Μπορείτε να κάτσετε, μπορείτε να If you want σταθείτε. to pray, I'm going to hang out over here. Αν θέλετε προσευχή, θα είμαστε δίπλα. God loves you Ο Θεός σας αγαπάει so much. τόσο πολύ. Loves us so much. Μας αγαπάει όλους τόσο πολύ. Even when we're distracted. Ακόμα και όταν περισπαζόμαστε. Sing. Κύριε, σ' αγαπώ, το έλεος σου δε μ' αφήνει την κάθε μέρα, στα χέρια σου με κρατάς. Την ώρα που ξυπνάω μέχρι να κοιμηθώ, θα τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. Στη ζωή μου πάντα ήσουν τόσο πιστός και τόσο καλός. Με κάθε ανάσα μου θάψα, θα τραγουδώ καλοσύνη του Θεού. Τη φωνή σου αγαπώ, απ' τη φωτιά με έχεις περάσει. Νύχτα σκοτεινή, μα είσαι πιο κοντά από όλους. Σε ξέρω σαν πατέρα και σαν το φιλό μου. Εγώ θα ζω στην καλοσύνη του Θεού. Στο διακήρυξω μαζί. Στη ζωή μου πάντα ήσουν τόσο πιστός και τόσο καλός. Με κάθε ανάσα μου θάψα, θα τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. Η καλοσύνη σου εμένα ακολουθεί. Η καλοσύνη σου εμένα ακολουθεί. Παραδίνομαι, θα αφήνομαι, σου δίνω κάθε τι. Η καλοσύνη σου εμένα ακολουθεί. Η καλοσύνη σου
τόσο καλός. Με κάθε ανάσα μου θαψά να τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. Στη ζωή μου πάντα είσαι τόσο πιστός και τόσο καλός. Με κάθε ανάσα μου θαψά θα τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. Θα τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. Στη ζωή μου πάντα ήσουν τόσο πιστός και τόσο καλός. Με κάθε ανάσα μου θαψά θα τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. Θα τραγουδώ την καλοσύνη του Θεού. God, we thank you that we can be together tonight. Κύριε, σε ευχαριστούμε που ήμασταν μαζί σήμερα. Thank you that you're with us in all seasons. Ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας σε κάθε περίοδο. God, we pray over this week ahead. Προσευχόμαστε για αυτή τη βδομάδα που You would έρχεται. lead and guide our steps. Να μας καθοδηγείς και να κατευθύνεις τα βήματά We μας. trust in you. Που εμπιστευόμαστε σένα. Even when it doesn't make sense, Ακόμα και όταν δεν βγάζει νόημα. even when we don't know where you're taking us, Ακόμα και όταν δεν ξέρουμε πού μας πας. even when the road is confusing, Ακόμα και όταν ο δρόμος είναι μπερδεμένος. we trust you. Σε εμπιστευόμαστε. We hold on to your truth. Και κρατάμε τις υποσχέσεις σου. We focus our attention on who you are, Εστιάζουμε στην ταυτότητά σου. the words you speak over us, Τα λόγια που λες για μας. the promises that you have called us to. Τις υποσχέσεις τις οποίες μας έχεις καλέσει. So God, as we go, Οπότε όπως φεύγουμε, as we work, όπως δουλεύουμε, as we spend time with family, καθώς θα περνάμε χρόνο με την οικογένειά as we μας, live life in this beautiful country, καθώς ζούμε τη ζωή μας σε αυτή την υπέροχη χώρα, be with us, ας είσαι μαζί μας. strengthen Να us. μας δίνεις We δύναμη. look to you, Κοιτάμε σένα we trust you. και σε εμπιστευόμαστε. We listen to your voice, not the lies. Ακούμε τη δική σου φωνή και όχι τα ψέματα. We focus on your word, not the lies. Εστιάζουμε στο δικό σου λόγο και όχι τα ψέματα. Guide us. Κατεύθυνέ μας. Thank you. Σε ευχαριστούμε. Thank you. Σε ευχαριστούμε. Thank you for the goodness. Για την καλοσύνη σου. So good. Είσαι τόσο καλός. So good. Τόσο καλός. I love you. Σε αγαπάμε. In Jesus' name. Στο όνομα του Ιησού. Amen. Αμήν. That was the hottest service in Zoe Church history. Πιο ζεστή συνάθρηση που έχουμε κάνει ποτέ. Is it colder outside? Είναι πιο κρύο έξω. It is. Ναι, όχι. What have we done to ourselves? Έχουμε κάνει στους εαυτούς μας. All right. Love you guys. Σας αγαπάμε. See you on Friday. Θα σας δούμε την Have a great Παρασκευή. week. Καλή εβδομάδα. Have fun. Να έχετε- Work να on your tan. βρίσκεστε. If you can't tone it, tan it. Αν δεν μπορείτε να κάνετε γυμναστική, να μαυρίσετε. You can't get a little more fit, just get it a little more brown. Ναι. Αν όχι γυμναστική, πάμε λίγο μαύρισμα. Μια χαρά. Love you. Σας αγαπάμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.